Κωδικός Εύη. Καθημερινά 7 με 8 με τη γιατρό Εύη Κιαγιά. Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο. Καλησπέρα στους φίλους μου. Ελπίζω να είστε όλοι πολύ καλά. Καλησπέρα και στα τρολάκια. Τα τρολάκια μπαίνουν πριν από εσάς. Μπαίνουν από την εκπομπή του Δημόπουλου και κάθονται μέχρι το τέλος της δικιάς μου τουλάχιστον. Έτσι. Για να ξέρουν τι είπα. Να με τσακώσουν κάπου. Μήπως είπα κάποια ανακρίβεια. Μήπως είπα κάτι που πρέπει να σχολιαστεί στα social media. Την καλησπέρα μου λοιπόν σε όλους. Τεράστιες συγκεντρώσεις σήμερα. Από το Ηράκλειο έχω να σας πω ότι ήταν λίγο ελαφρώς μεγαλύτερη η συγκέντρωση σήμερα από ό,τι ήταν την προηγούμενη φορά. Και κάθε εβδομάδα, καλώς πέσαμε έξω στην πρόβλεψη ότι κάθε εβδομάδα θα είναι όλο και λιγότεροι στις μαζόξεις. Όχι, δεν είναι έτσι. Και δεν πρέπει να είναι έτσι. Πρέπει όλο και περισσότεροι να είναι. Τόσο που όλες αυτές οι ανθρώπινες ζωές που χάθηκαν να συνοδεύουν τους υπεύθυνους για μια ζωή. Τώρα θα μου πείτε, συνοδεύανε τους υπεύθυνους οι ζωές που χάθηκαν στο μάτι? Όχι. Νομίζω όμως ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να αρχίσει να ενώνεται στους δρόμους και σαν ποτάμι να πνίξει όλους αυτούς που είναι υπεύθυνοι και που δεν προσφέρουν καμία ασφάλεια στον Έλληνα. Και πολλές φορές όχι μόνο δεν μας προσφέρουν ασφάλεια, όλοι αυτοί που εμείς πληρώνουμε και εκλέγουμε για να είναι αρχηγοί στην εκάστοτε κυβέρνηση, αλλά κάνουν ό,τι μπορούν για να μην έχουμε ασφάλεια. Κάνουν ό,τι μπορούν κατά της ανθρώπινης ζωής. Κατά του Έλληνα. Έλληνες κατά των Ελλήνων. Υποτίθεται Έλληνες. Δεν ξέρουμε από πού κρατάει η σκούφια τους όλον αυτό. Ξέρουμε, αλλά πιστεύαμε ότι βάζοντάς τους στη Βουλή θα κάνουν και κάποιο καλό σε αυτό το ταλαιπωρημένο λαό. Αντίθετα, το καλό που μας κάνουν είναι να μας εμβολιάζουν και όποιος αντισταθεί να τιμωρείται, να μας εκδικούνται για οποιοδήποτε όχι, και σήμερα φυσικά υπάρχουν και οι μπαχαλάκηδες σε κάθε μάζοξη, σε κάθε απεργία, σε κάθε συγκέντρωση. Έρχονται κατά το τέλος της πορείας για να δημιουργήσουν φασαρία που αποδεδειγμένα από προηγούμενα χρόνια, και δεν νομίζω να έχει αλλάξει τώρα, είναι κυβερνητική. Δεν είναι αυτό που λέγανε αναρχικοί που κάνουν τις φασαρίες, ή τουλάχιστον δεν είναι πάντα. Χέρι-χέρι είναι με τα ΜΑΤ. Μη σας πω ότι τους δίνουν και σήμα ότι θα ξεκινήσουν φασαρίες. Δεν γίνεται εκεί που ξεκινάνε οι φασαρίες δίπλα να είναι τα ΜΑΤ, σε μια τέτοια τεράστια πλατεία όπως είναι η πλατεία Συντάγματος, δίπλα στα ΜΑΤ να ξεκινάει. Κάτι συμβαίνει. Κάτι πολύ βρώμικο συμβαίνει, και αυτό συμβαίνει σε όλες τις συγκεντρώσεις. Είμαι καχύποπτη. Σας το έχω ξαναπεί. Και σήμερα, όπου γίνανε φασαρίες, ήτανε δίπλα ακριβώς στα ΜΑΤ. Πάμε παρακάτω. Καμία ασφάλεια. Θυμάστε που είχε ξεκολλήσει
τμήμα της οροφής ενός λεωφορείου. Γιατί μιλάμε μόνο για τα τρένα, έτσι. Δεν είναι όμως έτσι. Δεν είναι καθόλου έτσι. Τα λεωφορεία είναι επικίνδυνα, τα τρόλεϊ είναι επικίνδυνα και τώρα μάλιστα που υπάρχουν και οι ξαφνικίτιδες, να μην σας τύχει ο οδηγός να πάει από ξαφνικίτιδα. Και μη χειρότερα να λέμε. Ξεκόλλησε λοιπόν πόρτα λεωφορείου που έκανε το δρομολόγιο. Λεωφορείο Α1 που κάνει τη διαδρομή Βούλα-Πειραιάς. Είδαν τη μισή πόρτα του οχήματος να ξεκολλάει και να είναι έτοιμη να πέσει στο δρόμο. Ευτυχώς υπήρξαν επιβάτες που κράτησαν την πόρτα ώστε να μην φύγει. Θα έφευγε η πόρτα, θα έπεφτε σε κανένα μηχανάκι πάνω, θα σκότωνε τον οδηγό, γιατί τα τρόλεϊ και τα λεωφορεία δεν πάνε με 10 και με 15, πάνε και με μία ταχύτητα, α. Φανταστείτε να φύγει μία πόρτα στο δρόμο. Στην καλύτερη θα πέσει σε ένα αυτοκίνητο και θα γίνει μία καραμπόλα. Είναι δυνατόν να έχουμε τα πιο άχρηστα μεταφορικά μέσα μαζικής μεταφοράς? Είναι δυνατόν? Και αυτό που είπανε σήμερα και στα συνθήματα, ναι, ισχύει. Θα έπρεπε όλοι, όχι ο σταθμάρχης, όλοι παρέτηση, απόλυση, βραχιολάκια, όλοι στο Υπουργείο Μεταφορών. Θα πάμε και σε αυτό. Θα πάμε και στα ψέματα που είπανε και συνεχίζουν να είναι ψέματα, δηλαδή με θράσος. Λες και εμείς είμαστε χαϊβάνια και θέλουμε το επόμενο παραμύθι, το περιμένουμε με αγωνία, το επόμενο παραμύθι να μας πούνε. Η κυβέρνηση δεν φταίει, κανείς δεν φταίει. Με ένα πρόσχημα, μια και καλά παρέτηση ενός Υπουργού Μεταφορών, λύθηκε το θέμα και όλοι από πίσω του μια χαρά κρυφτήκανε. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι καθόλου έτσι. Είστε όλοι υπεύθυνοι. Βγήκε και ο νέος Υπουργός Μεταφορών να μας πει ακόμη ένα ψέμα. Τι είπε, ξέρετε? Ξέρετε ότι παίζουν με τις λέξεις? Άλλο τηλεδιοίκηση κι άλλο πίνακας τοπικού χειρισμού. Τι λες βρε? Τι λες βρε? Τι δουλειά κάνει η τηλεδιοίκηση? Σε ένα πίνακα δεν στηρίζεται? Σε έναν πίνακα. Είπε ο Γεραπετρίτης λοιπόν ότι ψέματα φυσικά, δεν υπήρχε τηλεδιοίκηση στη Λάρισα όταν αναλάβαμε, λέει, καθόλου. Όλα γίνονταν χειροκίνητα. Ανακτήθηκε η τηλεδιοίκηση σε πλήρη λειτουργία στη Λάρισα 1η Νοεμβρίου του 2022. Όχι μόνο δηλαδή υπήρχε, έτσι, αλλά ανακτήθηκε. Ακούστε τι μας λένε, μιλάμε, λες και μιλάνε σε μωρά. Και τόλμησε και είπε ότι είναι, λέει, ειλικρινής ενώπιον του ελληνικού λαού. Πάμε τώρα στο ρεπορτάζ που βγήκε και αρχίζει και κάνει το γύρο του διαδικτύου. Βγήκε μία δημοσιογράφος από τη Λάρισα που έκανε ρεπορτάζ και είπε: η τηλεδιοίκηση στη Λάρισα δεν υπάρχει. Υπήρχε μέχρι το 2019, όπου έγινε μία φωτιά κτλ. Αυτή τη στιγμή, αυτό που υπάρχει εδώ στο σταθμό των τρένων στη Λάρισα είναι ένα γραφείο που γράφει απ' έξω τηλεδιοίκηση και μέσα υπάρχει μία αποθήκη. Το Νοέμβριο που μας πέρασε, στο γραφείο σταθμάρχη και γραφείο κίνησης τοποθετήθηκε η κονσόλα. Έδειξε τέλος πάντων και ένα... την έχετε δει την κονσόλα όλοι, που λέγεται πίνακας τοπικού χειρισμού. Δείχνει την πορεία των τρένων, αλλά σε ακτίνα 5 χιλιόμετρων αριστερά και 3 χιλιόμετρων δεξιά. Δηλαδή σε ένα μήκος 8 χιλιόμετρων. Η διαφορά της τηλεδιοίκησης είναι ότι η τηλεδιοίκηση, αν
αν υπήρχε αυτός ο τεράστιος πίνακας, θα έδειχνε την κίνηση των τρένων όχι σε ακτίνα 8 χιλιόμετρων, αλλά από το Δομοκό μέχρι το Αιγίνιο, δηλαδή σε όλο το σιδηροδρομικό δίκτυο. Οπότε μην τα συγχέουμε. Καταλάβατε ότι συνεχίζουν και υποστηρίζουν τα ψέματα μέχρι τελευταίας ρανίδος? Το έχετε καταλάβει? Στα μούτρα μας βγαίνει το κάθε ζαβό και μας λέει στα μούτρα μας ψέμα. Πες και εσύ ένα ψέμα μπορείς. Κάνε εσύ τον ανήξερο. Επίσης μπορείς. Ο άνθρωπος που ήξερε τα πάντα από το 2019 και υπάρχει απόδειξη για αυτό, για τα τρένα Καρμανιόλα, σε ένα μπλε φάκελο που μοίρασε για κάθε υπουργό είχε, με στόχους προς άμεση υλοποίηση το 2019. Υπάρχει και βίντεο στο οποίο φαίνεται και λέει ότι σήμερα όλοι οι υπουργοί, υπάρχει και ανάρτηση στο tweet, καρφώνονται και μόνοι τους, η οποία λέει ότι σήμερα όλοι οι υπουργοί παρέλαβαν ένα φάκελο με τους στόχους μας ανά υπουργείο ως το Δεκέμβριο και ένα εξαμηνιαίο σχέδιο πρωτοβουλειών. Η κυβέρνηση θα λειτουργήσει με αυστηρά χρονοδιαγράμματα, το είδαμε, ναι, και διαρκή αξιολόγηση. Ο ένας φάκελος πήγε στα χέρια του Κωνσταντίνου Καραμαλίτου Αχιλλέως. Οι πρωτεύοντες στόχοι του Υπουργείου Μεταφορών για τα τρένα ήταν σιδηροδρομικά έργα, ολοκλήρωση συστημάτων ηλεκτροκίνησης σηματοδότησης τηλεδιοίκησης, αναβάθμιση και συντήρηση εθνικού και προαστιακών δικτύων. Αλήθεια. Το χρονοδιάγραμμα τι λέει? Από το 2023 θα θέλεις να ξανακυβερνήσεις για να σου δώσουμε άλλη μία τετραετία? Για να φτιάξεις αυτά που δεν έφτιαξες σε μία τετραετία? Γιατί? Θα σου πω αμέσως γιατί. Γιατί ήσουν απασχολημένος να εμβολιάζεις και να βάζεις πρόστιμα. Γιατί ήσουν απασχολημένος να κυνηγάς όλους τους επιστήμονες που είχαν αντίθετη άποψη από αυτή που στήριζε την προμήθεια. Ήθελα να ξέρω τόσα εμβόλια που αγοράσαμε, τι θα τα κάνουμε? Τι θα τα κάνουμε? Θα τα κάνουμε ότι τα έκαναν και άλλες χώρες. Εκατομμύρια εμβόλια στη χωματερή. Ότι τα κάναμε κι εμείς το 2009 στη χωματερή. Ποιος θα τα πληρώσει? Πώς θα μας τα χρεώσεις πάλι? Και δεν μιλάω μόνο στο Διακόπουλη. Εντάξει, τους πετάει χαρταετό. Μιλάω για όλους, για όλες τις κυβερνήσεις. Ποιος θα πληρώσει όλα αυτά τα εμβόλια που καλά πήρες στην προμήθεια, αλλά και δεν μπόρεσες να μας τα κάνεις, γιατί είχε σκοπό να μας κάνεις από 10 στον καθένα. Ποιος θα τα πληρώσει? Απαιτούμε απαντήσεις. Θα πάνε στη χωματερή μόλις λήξουνε. Γιατί κανείς πλέον δεν θα τρέξει. Γιατί το φιάσκο πλέον είναι γνωστό. Και θέλεις να σε ξαναψηφίσουμε κιόλας? Θα μας κυνηγάς με τι την επόμενη φορά? Με προφυλακτικά? Με τι θα μας κυνηγάς? Με σκάφανδρο? Όποιος δεν φοράει σκάφανδρο θα παίρνει πρόστιμο? Για την Αττική Οδό που μας είπες ότι δεν ήξερες, λέει, ότι μπορεί να χιονίσει και μέρα. Ναι, βέβαια, διότι έχει κάνει σύμβαση με το χιόνι. Θα χιονίζεις μόνο, θα πέφτεις μόνο νύχτα. Έτσι είχε πει, καταλαβαίνετε τι λέει? Ήθελα να ξέρω οι επικοινωνιολόγοι του τι κάνουνε. Τι κάνουνε? Και καλά, σε βάζω εγώ να πεις μια ηλιθιότητα σαν επικοινωνιολόγος. Εντάξει, δεν με απολύεις. Δεν έχεις το νιονιό να κάτσεις να σκεφτείς πραγματικά ότι μου βάζει να πω βλακεία? Όχι, δεν το έχεις. Ξέρω, το σκεφτήκαμε πάρα πολύ. Ότι δεν το έχεις. Ούτε κρίση ούτε τίποτα. Δεν σε αφορά τίποτα. Τίποτα δεν σε αφορά εσένα.
Εσύ είσαι πρωθυπουργός σε άλλη χώρα. Αποκλείεται να είσαι στην Ελλάδα. Να λες ότι δεν ήξερες για τους σιδηροδρόμους και να έχεις δώσει φάκελο, τον μπλε φάκελο που υπάρχει και να έχεις κάνει και βίντεο που λες ότι το πρώτο που πρέπει να διορθωθεί είναι οι σιδηρόδρομοι. Και μετά ήρθαν οι ενέσεις. Και μετά ήρθαν οι υποχρεωτικότητες. Και μετά ήρθαν οι εγκλισμοί. Και επιμένω να δω τι θα κάνει στα εμβόλια. Για την πυρκαγιά στην Εύβοια επίσης δεν γνώριζε ότι πρέπει να στείλει εναέρια μέσα, μας είχε πει. Καταλαβαίνετε τι ακούμε? Για την πανδημία δεν είχε ακούσει τίποτα για τα ράτζα των χιλιάδων που πέθαιναν αβοήθητοι. Φυσικά και ούτε για την έκθεση Λίτρα Τσιόδρα. Το θυμάστε? Το ξεχνάμε? Όχι. Και πάμε στις υποκλοπές που γινότανε μέσα από το Μαξίμου με πρωθυπουργική εντολή. Και ο υπεύθυνος της ΑΕΠ, αυτός δηλαδή, δεν γνώριζε, δεν ήξερε. Ο Μιξερούλης. Δεν ξέρω, μην με ρωτάτε. Τώρα δεν γνωρίζει ούτε για το σιδηρόδρομο. Προεκλογικά και μετεκλογικά μας έδινε όμως τα πάντα. Τα ήξερε. Πριν πάμε στο απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα, να σας πω ότι θα ακούσετε σε λίγο και για τα PCR test που τους έχετε και τόσο μεγάλη εμπιστοσύνη μερικοί. Γιατί όλα βγήκανε πλέον στη φόρα. Όλα όμως. Δεν υπάρχει τίποτα κρυφό. Η απάτη της απάτης, απάτη γίνεται. Και σας έλεγα από την αρχή, τότε που με βγάλανε συνωμοσιολόγο, ψεκασμένη, γιατρό αρνήτρια, αντιεμβολιάστρια, ακόμη και προχθές, το πρώτο ψέμα έγραφε για μένα. Εντάξει, δεν πειράζει, επιβεβαιώθηκα σε όλα. Όλα. Μέχρι και την τελευταία τελεία και το τελευταίο κόμμα. Θα ακούσετε λοιπόν και για τα τεστάκια από κάποια email. Θα ακούσετε και για τα πρωτόκολλα τα οποία ακολουθούν. Θα ακούσετε που ακολουθούν στα νοσοκομεία, θέλω να πω. Και θα ακούσετε και ένα μήνυμα από το φίλο μου, το Βασίλη. Ήδη γνωρίζομαι με αυτόν τον άνθρωπο, να είναι καλά ο άνθρωπος, πάνω από 2,5 χρόνια. Μιλάμε και τα έχουμε συζητήσει όλα αυτά, το τι έρχεται, το τι θα έρθει. Ο άνθρωπος δεν είναι γιατρός. Πιστέψτε με όμως, έχει τόσο εμπεριστατωμένη λογική στον εγκέφαλό του, που είναι πραγματικά αξιέπαινη. Πάμε σε διάλειμμα και επανερχόμαστε. Focus FM 103,6. Μάθε να ακούς. Καλησπέρα και πάλι. Ακούτε Focus FM στους 103,6 για τη Μακεδονία, αλλά μπορείτε να μας ακούτε και διαδικτυακά από το www.focusfm.gr. Προσδεθείτε, καθίστε. Πριν από αυτό, να σας πω ότι στείλω τα χαιρετίσματά μου και στην κυρία Γυμνοπούλου. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Δυστυχώς έχασα το τηλέφωνο της και δεν μπορώ να την πάρω. Δεν ξέρω που το έγραψα. Ξέρετε, μου έχει μείνει ένα κακό συνήθειο. Δεν ξέρω, πολλοί το έχετε μάλλον. Όσοι έχουμε περάσει από πανεπιστήμια, από σχολές κτλ. Γράφουμε χαρτάκια και ασχολούμαστε με πολλά, γράφουμε χαρτάκια. Κάπου παράπεσε το χαρτάκι, έχω και μια γάτα εδώ πέρα, δεν ξέρω τι κάνει. Πραγματικά θέλω να της πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, ξέρει αυτή. Επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ θέλω να πω και στον κύριο Βασίλη για εχθές. Δεν πρόλαβα επίσης να τον πάρω τηλέφωνο,
Δεν πρόλαβα. Πραγματικά η μέρα έχει πολύ λίγες ώρες. Και ειδικά όταν μεγαλώνεις παιδί, έχει ακόμη λιγότερες για σένα. Και για να ασχοληθείς με τα δικά σου θέματα. Να μην τρώω όμως τον χρόνο. Θέλω έτσι επιγραμματικά να σας πω αυτό που τόσες μέρες πραγματικά το πιστεύω. Ότι μία μεγάλη όθηση προς τα εμπρός έδωσε αυτή η πανδημία. Προς τα εμπρός τι? Για τελειοποίηση της ατζέντας αυτού του τρισκατάρατου, του Κλάους και της ουράς του Χαράρη. Επίσης, άλλη μία μεγάλη όθηση έχει δώσει αυτή η κατάρρευση των τραπεζών. Τι βολικό για να πάμε γρήγορα στο ψηφιακό νόμισμα, στα bitcoins, τι βολικό, πραγματικά, για σκεφτείτε το. Θέλω να σας πω λίγο για αυτά που σας είπα στο προηγούμενο μέρος, ότι θα σας μιλήσω. Η μεγαλύτερη απάτη όλων των εποχών, λοιπόν, είναι όχι μόνο, και συνεχίζουν να είναι, όχι μόνο η πανδημία, η οποία από ό,τι αποδείχθηκε, μόνο με ψευδείς θανάτους και μόνο από την τηλεόραση. Αν δεν είχαμε τηλεόραση, αυτό το ρημαδοκούτι, το χαζοκούτι που μας βάλανε να παρακολουθούμε εδώ και 40 χρόνια, 50, αν δεν υπήρχε αυτό, δεν θα ξέραμε, δεν θα καταλαβαίναμε ότι υπάρχει πανδημία. Από την τηλεόραση ξεκίνησε και από την τηλεόραση τελείωσε. Αν δεν είχαμε ανοίξει τηλεόραση, δεν θα ξέραμε ότι υπάρχει πανδημία. Μόνο με την τρομοκρατία κατάφεραν τα πάντα. Πάμε λοιπόν σε αυτό που θα ήθελα να σας πω γρήγορα για να έχω χρόνο να σας μιλήσω για όλα τα θέματα που έχω γράψει για σήμερα. Το Σεπτέμβριο του 20, ο καθηγητής Μάρτιν Νίλ έλαβε ορισμένα ανώνυμα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Αν θυμάστε καλά, δεν πρόκειται να ξεχαστεί αυτή η ημερομηνία, γιατί είναι η 11η Σεπτεμβρίου η μία, με τους δίδυμους πύργους, και η 11η Μαρτίου, που μας ανακοινώθηκε το 2020, ότι ξεκινάει η πανδημία. Από πού? Από την τηλεόραση μας ανακοινώθηκε. Από πού αλλού? Το Σεπτέμβριο του 20, λοιπόν, ο καθηγητής Μάρτιν Νίλ πήρε κάποια ανώνυμα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου που παρήχαν αδιάσυστα στοιχεία ότι τα PCR test για τον COVID δεν ήταν ποτέ ακριβή ή κατάλληλα για αυτό το σκοπό. Όλα στη φόρα. Κάποιο από αυτά έλεγε: ορισμένες από τις δοκιμαστικές ακολουθίες βρίσκονται στο ίδιο το ανθρώπινο γονιδίωμα. Τι μετράτε δηλαδή με αυτά? Το γονιδίωμά σας. Καταλάβατε τώρα? Γιατί μέχρι και σήμερα υπάρχουν άνθρωποι που με παίρνουν τηλέφωνο, και καλά κάνουν για να με παίρνουν τηλέφωνο για θέματα υγείας, αλλά όταν ξεκινάνε με το έβγαλα το rapid test θετικό, ένα σφίξιμο έχω στην καρδιά πραγματικά. Μου βγήκε το rapid test θετικό. Και αν κάνουν PCR, το PCR τους δίνει το 90 και πάνω, 85 με 95 αποδεδειγμένα ψευδός θετικά αποτελέσματα των rapid. Αλλά για να δούμε και το PCR. Ορισμένες από τις δοκιμαστικές ακολουθίες βρίσκονται στο ίδιο το ανθρώπινο γονιδίωμα, λένε τα mail. Μεταξύ άλλων, αυτά περιγράφουν ότι κανένα kit ελέγχου PCR στην αγορά δεν έλαβε ποτέ κανένα είδος έγκρισης ή πιστοποίησης. Είναι το μεγαλύτερο φιάσκο το ότι η αλληλουχία γονιδίων που χρησιμοποίησε ο Ντρόστεν, ο εφευρέτης του PCR, στο προσχέδιο του συστήματος δοκιμών του κορονοϊού, που χρησιμοποιήθηκε ευρέως σε όλο τον κόσμο και ήταν ένα από τα στα οποία στηρίχτηκε αυτή η ψεύτικη πανδημία, πώς το εφήβρε? Δεν απομόνωσε ποτέ ο Ντρόστεν
ούτε καν είχε πρόσβαση στον ιό. Κατέβασε την αλληλουχία RNA του ιού από μια κινεζική βάση δεδομένων. Δημιούργησε στη συνέχεια το πρώτο εμπορικά διαθέσιμο kit real-time PCR με βάση αυτό το γονιδίωμα. Πραγματικά είναι κωμικοτραγικές καταστάσεις. Τώρα βγαίνουν όλα στη φόρα. Οι Κινέζοι οι ερευνητές ισχυρίστηκαν αργότερα ότι το απομονωμένο δείγμα του ιού έγινε άχρηστο λίγο μετά τη μεταφόρτωση της αλληλουχίας και έτσι κατέστρεψαν όλα τα υπολείμματα. Ελλείψη απομονωμένου ιού. Πώς απέκτησε το πλήρες γονιδίωμα του ιού για να επιλέξει τις αλληλουχίες εκκινητών του και ποιες ήταν ειδικά μόνο για το SARS-CoV-2, ένας θεός ξέρει. Μετά από μια βαθύτερη έρευνα στις αλληλουχίες εκκινητών που χρησιμοποίησε ο Ντρόστεν στο σύστημα δοκιμών του σχεδιαγράμματος, ο ανώνυμος υπεύθυνος ηλεκτρονικού ταχυδρομείου τόνισε ότι καθώς και οι εκκινητές που ταιριάζουν με φυσικές αλληλουχίες άγνωστης προέλευσης στο θαλασσινό νερό, ορισμένες από τις αλληλουχίες εκκινητών βρίσκονται στο ίδιο το ανθρώπινο γονιδίωμα. Έχετε να πείτε κάτι? Σκεφτείτε τι σανό μας ταΐζουνε. Δωρεάν κιόλας. Διανέμεται δωρεάν. Υιοθέτησε κι εσύ ένα γάιταλο. Μπορείς. Θα τρώτε μαζί σανό. Ξεκάθαρα μας το λένε. Μας το λένε ξεκάθαρα. Πάμε τώρα και στα πρωτόκολλα. Τα πρωτόκολλα στα νοσοκομεία. Η Ρεμντεσιβίρη εκτιμάται ότι σκότωσε 100.000 Αμερικανούς. Ξεκινάει λοιπόν ο Τζον Μποντουάν και ζητάει μια ποινική έρευνα για το Ρεμντεσιβίρ, επικαλούμενος στοιχεία ότι μπορεί να σκότωσε 100.000 ανθρώπους στην Αμερική. Και μόνο στην Αμερική. Φανταστείτε, σε όλο τον κόσμο. Ήτανε μέσα στο πρωτόκολλο που ακολουθούσαμε και ο ΕΟΔΗ για την θεραπεία από τον κορονοϊό. Ο FDA λοιπόν ενέκρινε το πειραματικό αντιϊκό φάρμακο Remdesivir για επίγουσα χρήση το Μάιο του 20. Μέχρι τον Οκτώβριο του 20 είχε λάβει πλήρη έγκριση. Φανταστείτε τι παίρνουν εγκρίσεις. Τι φάρμακα παίρνουν εγκρίσεις. Παραμένει κύρια θεραπεία για τον COVID-19 στα νοσοκομεία, παρά την έρευνα δείχνει ότι δεν έχει αποτελεσματικότητα και μπορεί να προκαλέσει υψηλά ποσοστά ανεπάρκειας οργάνων. Ακούσατε. Σας έλεγα σε κάποιες από τις εκπομπές μου ότι είναι ένα άκρος επικίνδυνο φάρμακο, αλλά το έλεγα με πολύ προσοχή γιατί δεν υπήρχε έρευνα, δεν είχα αποδείξει στα χέρια μου, δεν είχα τίποτα. Ήξερα μόνο ότι ένα φάρμακο το οποίο βγήκε τώρα για να χρησιμοποιηθεί σε έναν ιό τώρα, υποτίθεται τώρα βγήκε αυτός ο ιός και υποτίθεται βγάλανε και κατευθείαν και το φάρμακο και το εμβόλιο τάκα. Δεκάδες αιώνες έως τώρα δεν έχουν ανακαλύψει φάρμακα κατά του καρκίνου, αλλά όταν πρόκειται για ιό, πρώτη στο μάρκετινγκ. Θα σας διαβάσω τώρα μια δημοσίευση που έκανε ο φίλος μου ο Βασίλης. Μια στιγμή για να καταλάβω. Όχι, δεν πρόκειται για τον κύριο Βασίλη που βγαίνει από την εκπομπή. Απλά δεν θέλω να πω το επίθετό του γιατί δεν έχω πάρει έγκριση και δεν ξέρω αν είναι και το πραγματικό. Έτσι γράφει στα social media. Μια στιγμή για να καταλάβω. Πρώτον, τα εμβόλια δεν σταματάνε τη μετάδοση. Δεύτερον, τα εμβόλια δεν σταματάνε την νόσηση. Τρίτον, τα εμβόλια δεν σταματάνε τη διασωλήνωση σύμφωνα με το πρωτόκολλο. Τέταρτον, τα εμβόλια δεν σταματάνε τον κορονοθάνατο ως από με ίσως κάπως. Πέμπτον, δεν υφίσταται μόνιμη φυσική ανοσία σε αυτόν τον ιό.
Έκτον, δεν υφίσταται προστασία ως κάτι σαν ανοσία, ας πούμε αυτή που ψευδώς πούλησαν και πουλάνε από τα εμβόλια. Ο κορονοϊός είναι ακόμη μαζί μας και μεταλλάσσεται καθημερινά, ασχέτως αν σταμάτησαν να μας ζαλίζουν με τις μεταλλάξεις. Όγδον, οι κυβερνήσεις έχουν αποσύρει όλα τα μέτρα προστασίας μας εδώ και 1 χρόνο στις περισσότερες χώρες και τώρα και στην Ελλάδα, με κάτι τιμωρητικές πανηλήθιες εξαιρέσεις, όπως τις εξαιρέσεις, θα σας πω εγώ, για τους γιατρούς, για τα γεροκομεία κτλ. Ένατον, ο κορονοϊός ζει και βασιλεύει και απλά έχουμε λιγότερα κρούσματα επειδή τα άχρηστα και ανούσια προγνωστικά τεστ μειώθηκαν στο 1% αυτών που έκαναν πριν από 1 χρόνο. Δέκατον, οι μάσκες δεν δούλεψαν. Το κρατάμε αποστάσεις 1,5 μέτρο δεν δούλεψε. Το αντισηπτικό δεν δούλεψε. Το κλειδαμπάρωμα δεν δούλεψε. Τίποτα δεν δούλεψε. Κόλλησαν και οι πέτρες, συνεχίζουν να κολλάνε και τα τουβάρια. Άρα, αφού ο κορονοϊός είναι ακόμη εδώ και μολύνει αβέρτα κουβέρτα και με μεγαλύτερη συχνότητα από ό,τι δήθεν πήδηξε τον Κινέζο η νυχτερίδα, και δεν τον σταμάτησε και δεν τον σταματά κανένα φοβερό μέτρο, μάσκες, lockdown, αντισηπτικά, αποστάσεις 1,5 μέτρο, εμβόλια και ξανά εμβόλια και ξανά εμβόλια και άλλα εμβόλια και φοβερά μονοκλονικά φάρμακα, αλλά και φοβερά και άλλα φοβερά φάρμακα, άντε και η φυσική ανοσία. Πώς γίνεται να τελείωσε η πανδημία και να άρουν όλα τα μέτρα? Δεν μας αγαπούν πλέον? Δεν θέλουν να μας προστατέψουν πλέον? Ενώ πλέον πεθαίνει ο Κοσμάκης με μεγαλύτερη συχνότητα, τυχαία, ή επειδή πέρασαν μια ίωση, όπως λένε οι σκηνοθέτες της θεατρικής παράστασης, αυτοί που έβλαψαν με δόλο αμέτρητους ανθρώπους με τα άχρηστα και επιβλαβή εμβόλια. Προς τους αγαπημένους συνανθρώπους μου που εξαπατήθηκαν και πιάστηκαν κορόιδα από γιατρούς, ειδικούς και αρμοδίους και πολιτικούς και δισεκατομμυριούχους, μήπως ήρθε η ώρα να αποδεχθείτε ότι εξαπατηθήκατε και σας κορόιδεψαν και ακόμα σας κοροϊδεύουν, και να αποδεχθείτε ότι έγιναν άπειρα εγκλήματα ενάντια σε αμέτρητους συνανθρώπους σας, και να αποδεχθείτε ότι ο φασισμός, ο ρατσισμός, οι διακρίσεις, το apartheid που εφάρμοσαν για να σας προστατέψουν ήταν ένα τεράστιο έγκλημα στο οποίο συνενέσατε και πολύ επικροτήσατε με ιδιαίτερο ζήλο, και να αποδεχθείτε ότι ουδέποτε υπήρξε πανδημία ενός νέου και προηγουμένως ανύπαρκτου κορονοϊού και μιας νέας και προηγουμένως ανύπαρκτης ασθένειας, και να αποδεχθείτε πως όλα ήταν μια εγκληματική θεατρική παράσταση με πολλά αληθινά εγκλήματα σε πολλά επίπεδα και από επαγγελματίες που τους εμπιστεύεστε την υγεία και τη ζωή σας. Και ο μοναδικός λόγος που η υψηλή κοινωνία της ιατρικής βιομηχανίας συνεχίζει να περιστρέφεται πέριξ και δεν ομολογεί ξεκάθαρα την εξαπάτηση που δημιούργησαν και στήριξαν, είναι για να μην τους πάρετε με τις πέτρες και τα σόβρακα σε αποζημιώσεις. Και εσείς εκεί της υψηλής κοινωνίας, της ιατρικής βιομηχανίας, ειδικά όσοι δηλώνετε σόφρονες και επαναστάτες και που νομίζετε πως είστε γιατροί, μήπως ήρθε η ώρα να πείτε τα πράγματα με το όνομά τους και έτσι όπως πραγματικά ήταν και συνέβησαν, χωρίς να αναμασάτε ανούσιες και ηλίθιες λέξεις όπως πανδημία, COVID, long COVID, μεταλλάξεις, τεστ, αντισώματα. Ο κορονοϊός κάνει αυτό, κάνει το άλλο. Αν πέρασε κορονοϊό ακόμα και να σε πατήσει το τρένο θα φταίει ο κορονοϊός κτλ. Το ψέμα δεν γκρεμίζεται με άλλα μικρότερα ψέματα ή παραπλανητικές δικαιολογίες. Το ψέμα, γκρεμίζεται μόνο με τη στιγμή αλήθεια.
πανδημία ενός νέου και προηγουμένως ανύπαρκτου κορονοϊού, που προκαλεί μια νέα και προηγουμένως ανύπαρκτη ασθένεια, δεν υπήρξε ποτέ, ούτε για ένα δευτερόλεπτο. Η αλήθεια απελευθερώνει κατά λίγη. Το ψέμα είναι φυλακή. Καταλάβατε τώρα. Καταλάβατε τώρα τι γίνεται. Επίσης υπάρχει ένα άρθρο που γράφτηκε στις 15 Μαρτίου του 20. 4 μέρες μετά ακριβώς την έναρξη αυτής της κατάστασης, που ούτε καν θέλω να πραγματικά και τη λέξη μόνο να πεις πανδημία, σε πιάνει καταρτέως. Και μόνο να το αναφέρεις. Και δεν φτάνει αυτό, μας ανακοινώσανε από την τηλεόραση την έναρξη, συνεχίσανε με τα παραμύθια και τα τεστ, προχωρήσανε με το ψέμα ότι είναι φυσικός ο ιός, ενώ το γονιδίωμα το ξέρανε, το είχαν αναλύσει. Δεν έχει καμία σχέση με φυσική εξέλιξη ενός κορονοϊού αυτό το πράγμα. Το κάνανε στον υπολογιστή, τα είχαμε πει. Και επειδή το κάνανε στον υπολογιστή, δεν υπάρχει καν στη φύση. Εντάξει. Υπάρχει μόνο, και αυτά υπάρχει στο εργαστήριο. Φυσικά στα εργαστήρια φτιάχνουν κι άλλα. Να σας θυμίσω το ΙΤΑ 1-1. Το 2009. Τη γρίπη των χείρων. Να σας θυμίσω τη γρίπη των πτηνών. Όλες αυτές οι ψευτοπανδημίες. Μήπως είχαν κάποιο σκοπό? Τώρα φαίνεται. Τώρα είναι η πρώτη φορά, γιατί τώρα φάγαμε μεγάλη ήττα, έτσι, μεγάλη ήττα. Τώρα, σε αντίθεση με τις προηγούμενες πανδημίες, έχουν μπει γιατροί στη μέση να διαφημίσουν την πανδημία. Τότε ήταν ένας μόνο Αβραμόπουλος και ένας Σιόδρας. Και τι έγινε? 2 άνθρωποι. Ο ένας... Τους θυμάστε? Τους θυμάστε. Δεν θα τους σχολιάσω. Δεν χρειάζεται. Αυτή τη στιγμή έχουν στρατολογηθεί στρατιές όκληρες. Τόσα άτομα. Πού πήγανε άραγε? Γιατί εξαφανίστηκαν? Γιατί εξαφανίστηκαν? Επειδή τελείωσε η πανδημία, ναι. Βέβαια. Αυτοί που φέραν τα κανάλια, τελείωσε και από τα κανάλια. Τέλειο. Δεν υπήρξε ποτέ στα 3 χρόνια πλέον όλες οι καταστροφικές συνέπειες στην οικονομία υπήρξαν, αλλά χωρίς απολύτως κανένα λόγο. Χωρίς απολύτως κανένα λόγο. Για κάποια ποσοστά θνησιμότητας 10 φορές μικρότερα από ότι της απλής κοινής γρίπης τύπου Α. Όσοι εξαπατηθήκατε και συνεχίζετε να λέτε στον εαυτό σας ότι όχι, δεν εξαπατηθήκατε, νομίζω είναι μια συμπεριφορά που την ακολουθείτε σε όλη σας τη ζωή. Πρέπει να την αλλάξετε. Εξαπατήθηκα. Αν το δεχθείς, είναι το πρώτο βήμα για να διορθωθείς. Είναι το πρώτο βήμα που θα σε σώσει από τα επόμενα λάθη σου. Αν επιμένεις ότι καλά έκανες, που δεν το επιμένει και κανείς, λέμε τώρα, καλά έκανες το εμβόλιο. Ήταν μια πανδημία από την οποία σώθηκες κτλ. Όσο λέτε ψέματα στον εαυτό σας, τόσο δεν υπάρχει σωτηρία ούτε και στο επόμενο παραμύθι. Πείτε την αλήθεια, αναγνωρίστε ότι κάνατε λάθος. Δεν είναι κακό. Είναι ανθρώπινο το λάθος, δεν είμαστε θεοί. Ναι, κάναμε λάθος. Ναι, κάναμε βλακεία. Γιατί να μην το παραδεχθώ? Άνθρωπος είμαι, δεν είμαι Θεός, επαναλαμβάνω. Παραδεχτείτε το για να υπάρξει σωτηρία. Αλλιώς θα καταστραφείτε με το επόμενο ψέμα που θα σας σερβίρουν.
Αυτά είχα να σας πω. Μένετε συντονισμένοι. Ακολουθεί Κώστας Τουτσίδης με τη δική του εκπομπή ενημερωτική. Μην τη χάσετε, εγώ προσωπικά την ακούω. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Καληνύχτα από μένα, θα τα πούμε αύριο, μάλλον και αύριο ζωντανά. Θα δούμε, πρώτο Θεός. Την αγάπη μου σε όλους. Καλό ξημέρωμα.